Πάμε. Επικίνδυνη αποστολή νούμερο 2. Ο James Bond, ο Jimmy Bond, θα επιστρέψει στον τόπο του εγκλήματος για να εξαφανίσει τα ίχνη του. Πάμε να δούμε. Tomorrow never dies. Take one. Go. Γεια σου, μου. Πρέπει να ολοκληρώσω την αποστολή και μετά θα μερώσω ξανά να πούμε. Εδώ θα είμαστε. Μα αυτό δεν νομίζω να φύγουν, εγώ τα είδα. Bond, Jimmy Bond. Πώς άναψε? Τι φαίνονται και στο σκοτάδι. Δεν προσδιορίζω, δεν είναι πράσινο. Μισό λεπτό να βάλω το ειδικό οξυγόνο. Που μου έχει δώσει ο Q. Δεν έκανα τίποτα για να μιλήσει. Mission Impossible. Δεν έχουμε. Πέθανε! Άμα ήταν να φύγει έτσι απλά θα είχε φύγει και την προηγούμενη φορά. Το κοινό τι έχει να πει. Λίγο κεφαλάκι. Το κοινό τι έχει να πει. Να πας να μαζέψεις αυτά που έκανες. Τον κόλλο του να μαζέψει βασικά. Εντάξει, αυτό ήταν. Κοιτάς, δεν φεύγουνε. Ζωντανεύει, πώς το βλέπεις? Προσπαθεί να το μαγνητήσει. Φοβάται το Γιάννη στο θεριό. Για τρελά του πάρει σφιγμό. Δεν ξέρω που το παίρνουμε στο χέρι ή το πέραστο. Στο λαιμό εδώ. Στο λαιμό. Δεν είσαι αποτελεσματικός. Ο κόλλος του πάντως είναι. Και ο μεταβολισμός του. Να εμβαθύνω. Πάρε λίγο το Walter PPK. Θα βάλει χέρι. Έλα! Πνίχτο, Μιτσάρα, πνίχτο. Θα χρειαστούμε τα μεγάλα όπλα. Δεν λες που με μυρίζει κιόλα. Η αεροτελεστία κανόνισε να δηλώσουμε αυτό το προβλήμα. Και να μπορεί άλλη να χέσει. Τώρα έπαθα να αρρώφησω, θα παρά έξω. Πώς πάει η μάστορα? Κοίταξε να δεις. Τόσα χρόνια υδραυλικός, τέτοιο πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Τέτοιο πάτο. Αλλά γιατί είναι αυτό το πράγμα. Εσύ το έκανες, δεν ξέρεις. Παιδιά, δεν είναι να πεθάνει. Είναι γάτα, 7 ζωές. Ήτανε σκληραγωγημένο το κάτσι. Φέρε τη σφουγγαρίστρα. Ήταν το κατσίκι άγριο. Έχει κανένα ούζι να πούμε, κανένα... Να το πυροβολήσουμε. Να ξυλώσουμε τη λεκάνη. Εγώ τι να πω. Το κοινό αγωνιά φαίνεται στα μάτια. Εγώ αγωνία δεν έχω. Έχω 3 μέρες να χέσω, οπότε δεν το χρειάζομαι. Να είστε πιο κόσμιοι. Στην αποθήκη. Τον πείραξε που. Αυτά θα ανεβούν και στο YouTube. Από το αποστολή εξετελέστη. Άλλη μια δύσκολη μέρα. The end, but James Bond will return.